Τι λέτε, τι λέτε. Δεν ακούμε όμως, μισό λεπτό. Ποια είναι η Ατζέντα 21? Μισό λεπτό. Ναι. Το όνομά σας πρώτα, παρακαλώ. Λογοθέτης Άρης λέγομαι. Να μας πείτε για Ατζέντα 21 και Κόντεξ Αλιμεντάριους που υπέγραψε ο πατέρας σας 14 Ιουνίου του 1992 στο Ρίο, η οποία προβλέπει κατάργηση περιουσιών των ανθρώπων, αυτό που γίνεται σήμερα, υποδούλωση των ανθρώπων μέσω οικονομικού, το οποίο γίνεται σήμερα, και έλεγχο των ανθρώπων μέσω των τροφών, το οποίο επίσης γίνεται σήμερα. Θα απαντήσετε για θεωρίες συνωμοσίας. Λοιπόν, εγώ δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Βεβαίως δεν έχετε αυτό ιδέα. που σίγουρα. Να σας πω, μην με προσβάλλετε. Δεν σας προσβάλλω. Όχι, σας προσβάλλω. Όταν λέω δεν έχω ιδέα, δεν έχω ιδέα. Μας λέτε λαϊκισμό πρώτα απ' όλα. Θέλετε να μου πείτε τι σημαίνει λαϊκισμός? Ένα πράγμα σίγουρα ξέρω. Ότι ο πατέρας μου δεν έχει πάει στο Ρίο. Α, δεν έχει πάει. Εκπρόσωπος της κυβέρνησης του. Αυτό το ξέρω. Εκπρόσωπος της κυβέρνησης του. Στο Ρίο Ντετζανέιρο. Αυτό λέω. Δεν έχει πάει ποτέ στο Ρίο. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτό που προβλέπει η Ατζέντα 21 για κατάργηση περιουσιών με υπερφορολόγηση, αυτό που γίνεται σήμερα δηλαδή, δεν το ξέρετε εσείς? Να σας πω, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είσαστε μεγάλος ειδικός σε διαφόρων ειδών συνωμοσίες. Βεβαίως, αυτή την απάντηση περίμενα. Αλλά αυτό έπρεπε να το λέγατε πριν 2 χρόνια, κύριε Παπογιάννη, όχι τώρα που γίνονται. Τώρα γίνονται αυτά, δεν χρειάζεται να μας τη λέτε. Παιδιά, εγώ δεν υπήρξα ποτέ συνωμοσιολόγος. Μα τώρα συμβαίνουν αυτά. Και αν εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει μια παγκόσμια συνωμοσία εναντίον της χώρας μας, λυπάμαι πολύ, δεν συμμερίζομαι την άποψή σας. Όχι, όχι. Έχουμε επόμενο πρόεδρο, δεν γίνεται. Έχει τελειώσει ο χρόνος. Πιστεύω ότι αυτή η συνωμοσιολογία το μόνο που κάνει είναι να προσπαθεί να βγάλει τις ευθύνες από πάνω μας και να τις χρεώσει σε κάποιους τρίτους. Οι ευθύνες είναι δικές μας και μην κουράζεστε. Κυρία Μπακογιάννη, δεν είναι κάποιον ξένο. σας ευχαριστώ θερμά που δεχθήκατε να υποστείτε τη βάσανο των ερωτήσεων των συμπολιτών μας. Χαρά μου. Γιατί δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολη διαδικασία. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και για την παρουσία σας εδώ.